Κύριε Καλεντερίδη, καλή σας μέρα. Πώς βλέπετε και αν μπορούμε να περιμένουμε κάτι διαφορετικό, σε περίπτωση που η τουρκική αντιπολίτευση έρθει στην εξουσία μετά τον Ερντογάν? Ναι, πρώτα θα ήθελα να κάνω μια παρατήρηση για τη διαδικασία που ακολουθείται στην Τουρκία. Τη δεκαετία του 90, μετά τις εκλογές, όταν υπήρχε πρόβλημα αυτοδυναμίας για το πρώτο κόμμα, θυμάμαι ότι τα κόμματα που αποφάσισαν να συγκυβερνήσουν έκαναν μια σύσκεψη εκείνες τις ημέρες που έδινε το Σύνταγμα ως περιθώριο και έκαναν ένα πρωτόκολλο συνεργασίας. Δηλαδή συμφωνούσαν σε 10 ή 15 βασικά σημεία, μοίραζαν τα υπουργεία και έλεγαν σε αυτά τα σημεία, ανεξαρτήτως ποιο κόμμα κατέχει ποιο υπουργείο, θα ακολουθήσουμε αυτή την πολιτική. Τώρα λοιπόν βλέπουμε μια αλλαγή αυτής της νοοτροπίας συνεργασίας στην Τουρκία. Γίνεται προεκλογικά αυτό. Δηλαδή αυτό που είδαμε χθες, θα έλεγα ότι είναι και αυτό ένα πρωτόκολλο συνεργασίας των 6 κομμάτων, στο οποίο καθορίζονται στους βασικούς άξονες της πολιτικής που ασκεί μια κυβέρνηση, εσωτερική, εξωτερική πολιτική, οικονομία, κοινωνικά προβλήματα και άλλα. Είναι ένα πολύ σημαντικό έγγραφο και μάλιστα να ληφθεί υπόψη ότι το συνυπογράφουν κόμματα ακροδεξιά και αριστερά, όπως θεωρείται το Κεμαλικό κόμμα ή κεντροαριστερό κόμμα. Κεντροαριστερά με βάση το τουρκικό σκηνικό ακριβώς. Κύριε Καλεντερίδη, μου έκανε εντύπωση ότι στο μανιφέστο αυτό των 6 κομμάτων τονίζεται ότι τα λεγόμενα άλυτα ζητήματα Τουρκίας-Ελλάδας πρέπει να επιληθούν μέσω του διαλόγου, της διπλωματίας, με βάση το διεθνές δίκαιο. Κάτι που φραστικά τουλάχιστον είναι πολύ σημαντικό. Κύριε Ψήρο, λέει και την ευθυδικία. Ευθυδικία τι σημαίνει? Όποιος είναι πιο μεγάλος, πιο ισχυρός ή όποιος έχει μεγαλύτερες ακτές, αυτός δικαιούται. Άρα υποσκελίζεται το διεθνές δίκαιο, παρότι το αναφέρουν πρώτο, και μπαίνει και το ζήτημα της ευθυδικίας, που είναι ένα πολιτικό ζήτημα στην ουσία. Να κάνω μια γενική παρατήρηση. Φαίνεται, ακριβώς επειδή σε θέματα εξωτερικής πολιτικής επαναφέρουν το δόγμα εξωτερικής πολιτικής του Μουσταφά Κεμάλ. Τι έλεγε, μάλιστα υπάρχει παντού σε όλα τα κτίρια, γιουρτά σούλχ, τζιχαντά σούλχ. Ειρήνη στην πατρίδα, ειρήνη στον κόσμο. Αυτό λοιπόν διαφοροποιείται απολύτως με το δόγμα εξωτερικής πολιτικής του Ερντογάν, το οποίο είχε 3 πυλώνες. Παντουρκισμός, επαναφορά του χαλιβάτου, πανισλαμισμός δηλαδή, και νεοοθωμανισμός. Αυτά φαίνεται ότι αποφάσισαν οι 6 να τα βάλουν στην άκρη, άλλωστε το λένε μέσα, δεν θα ασκείται η εξωτερική πολιτική με ιδεολογικούς όρους. Αυτό θα μπορούσα να πω και άλλες αναφορές που κάνουν για την σεβασμό στην εδαφική ακεραιότητα των γειτονικών χωρών και ότι είναι ενθαρρυντικά μηνύματα. Όμως, σε ό,τι αφορά την Κύπρο και την Ελλάδα, φαίνεται ότι οι αλλαγές θα είναι ελάχιστες, εκτός ίσως από την υποστήριξη είτε των συμφωνιών με τη Λιβύη είτε με το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας. Εκεί θα περιμένουμε να δούμε τι στάση θα τηρήσουν. Πάντως, παρότι υπάρχουν αυτές οι θετικές ενδείξεις, θα πρέπει να σημειώσουμε ότι ρίχνουν γέφυρες και στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και στο ΝΑΤΟ. Τι σημαίνει αυτό, κύριε Ψήλο? Ότι ενώ τώρα βλέπουμε να βομβαρδίζεται στην κυριολεξία η Τουρκία και ο ίδιος ο Ερντογάν με αρνητικά δημοσιεύματα. Είδα μάλιστα πριν από λίγο ότι και ο κύριος Τζέιμς Σταυρίδης, ο οποίος μας είχε τουλάχιστον ξενήσει με τις θέσεις του απέναντι στην Τουρκία, είδε και αυτό στο φως των αληθινών σε συνέντευξή του στην Καθημερινή, νομίζω, και εκεί λέει τα όρια μας τελειώνουν, λέει, με την Τουρκία και η υπομονή μας έχει ξεπεράσει τα όρια η Τουρκία.
Άρα θα κληθεί να διαχειριστεί η ελληνική διπλωματία το ενδεχόμενο η Τουρκία να κάνει μια επαναπροσέγγιση και έναν επανακαθορισμό των σχέσεών της με τη Δύση, που δεν θα είναι συγκρουσιακός. Αυτό θα είναι ένα πρόβλημα για την ελληνική εξωτερική πολιτική που θα κληθεί να το διαχειριστεί. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Καλεντερίδη για την πάντοτε σοβαρή, σημαντική, διεισδυτική του ενημέρωση σε ό,τι αφορά τα ελληνοτουρκικά.